Cueva estaba el icono, pero había un animal, lo cual no saben si eran serpientes, serpientes. Entonces, quien iba a entrar atacaba. Y para poder entrar, pusieron fuego. Lo mataron, ¿no? Κατά το καλά του υπήρχαν εδώ μέχρι το 1600. Ναι. Και μια παράδοση λέει ότι τα χρησιμοποιούσαν και για στηρίγματα στα βαρέλια. Τώρα κατά πόσο αληθεύει αυτό, βέβαια για το αν αληθεύει η ύπαρξη του δράκου, εκεί πάμε παίρνουμε Μάλλον φίλοι ήταν. κάποιο τεράστιο φίδι. Ή και δράκος να ήταν, μπορεί να ήταν κάποιο είδος κροκόδιλου ή κάποια σάβρα από αυτές που βλέπουμε τη μεγάλη. Κάτι τίποτα τέτοιο. Τώρα δράκο με στεράκι τέτοιο, Προϊστορικά ήταν εκείνα. βέβαια. Και ναι.